Η επόμενη ενότητα την οποία θα ασχοληθούμε, η ενότητα νούμερο 4, αν θυμάμαι καλά, αφορά το ζήτημα της διοχέτευσης, pipeline. Καταρχάς, για να μπορέσουμε να καταλάβουμε την αξία αυτών των τεχνικών που θα μελετήσουμε σε αυτή την ενότητα, των τεχνικών σχεδιασμού επεξεργαστών ουσιαστικά, γιατί σε επεξεργαστές αναφέρεται αυτή η τεχνική, πρέπει να αναλογιστούμε λίγο με ποιους τρόπους μπορεί να γίνει πιο αποδοτικό ένα σύστημα. Δηλαδή, να μπορεί να διεκπεραιώνει όσο το δυνατόν περισσότερες δουλειές στη μονάδα του χρόνου. Για έναν επεξεργαστή, οι δουλειές που διεκπεραιώνονται στη μονάδα του χρόνου είναι ουσιαστικά οι εντολές που ολοκληρώνονται στη μονάδα του χρόνου. Προσέξτε, η ολοκλήρωση μιας εντολής, το πόσες μάλλον εντολές ολοκληρώνονται στη μονάδα του χρόνου, δεν είναι το ίδιο με το πόσο καθυστερεί μια εντολή από τη στιγμή που θα ξεκινήσει η εκτέλεσή της μέχρι να ολοκληρωθεί. Το μεν δεύτερο, δηλαδή ο χρόνος που μεσολαβεί από τη στιγμή που ξεκινάει η εκτέλεση μιας εντολής μέχρι τη στιγμή που ολοκληρώνεται η εκτέλεση αυτή, λέγεται latency, καθυστέρηση. Ενώ ο ρυθμός πόσες εντολές ολοκληρώνεται η εκτέλεσή τους στη μονάδα του χρόνου, λέγεται throughput. Εμείς εδώ, στην περίπτωση των επεξεργαστών, αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως είναι το throughput. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο αν μία εντολή μπορεί να καθυστερήσει 10 στάδια, και το λέω στάδια για να έχουμε μια πιο γενική αίσθηση του χρόνου, αλλά σε κάθε στάδιο μπορούμε να εξασφαλίσουμε ότι ολοκληρώνεται μία διαφορετική εντολή. Δεν μας νοιάζει αυτό το πράγμα. Αυτό μπορεί να το αναλογιστείτε, πώς μπορούμε να το πετύχουμε, σκεπτόμενοι πώς δουλεύει μία γραμμή παραγωγής σε ένα εργοστάσιο, όπου σε κάθε στάδιο από το σημείο που περνάει η κορδέλα και το προϊόν ξεκινάει από το 0 μέχρι τη στιγμή που ολοκληρώνεται η κατασκευή του και έχουν τροποθετηθεί και συμπληρωθεί όλα τα τμήματα. Έχουμε ένα αυτοκίνητο, μπορεί να ξεκινάει με ένα σκελετό αυτοκινήτου, ένα σασί, που σε ένα βήμα να προστίθεται οι πόρτες, στο άλλο βήμα να προστίθεται το port bagage, στο άλλο βήμα να προστίθεται τα παρμπρίζ, στο άλλο να μπαίνει η μηχανή ή τμήματα της μηχανής και να είναι εκατοντάδες ουσιαστικά τα στάδια στην παραγωγή του εργοστασίου. Όμως κάθε στάδιο είναι τόσο εξειδικευμένο και ένα ρομπότ μάλιστα στο στάδιο είναι τόσο απλή η δουλειά που κάνει ώστε να βιδώνει μία βίδα μόνο. Μία πολύ συγκεκριμένη βίδα σε όλα τα μοντέλα. Όμως, φανταστείτε ότι σε κάθε βήμα ολοκληρώνεται και ένα αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο μπορεί να έχει κάνει 100 στάσεις πάνω στην κορδέλα για να μπουν τα εξαρτήματά του, αλλά σε κάθε βήμα θα έχει ολοκληρωθεί και η συναρμολόγηση ενός οχήματος. Άρα ένα όχημα αναβήμα θα έχουμε εξασφαλίσει. Το ίδιο πράγμα λοιπόν γίνεται και στην περίπτωση των επεξεργαστών. Έχουν σκεφτεί εδώ και χρόνια οι σχεδιαστές και οι κατασκευαστές επεξεργαστών ότι θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν μία παρόμοια τεχνική ώστε οι εντολές των επεξεργαστών που έχουν πολλά βήματα για να γίνουν, για να εκτελεστούν, να μην χρειάζεται να μπει μία εντολή και μέχρι να ολοκληρωθεί η εκτέλεσή της να μην μπορεί να ξεκινήσει η δεύτερη εντολή. Ουσιαστικά, κάθε στάδιο εκτέλεσης μέσα στον επεξεργαστή ασχολείται με μία διαφορετική εντολή από ότι το δίπλα στάδιο. Πριν πάμε να δούμε λεπτομέρειες όμως του πώς δουλεύει αυτή η τεχνική διοχέτευσης, ας προσπαθήσουμε να σκεφτούμε λίγο στη γενική περίπτωση ποια άλλα είναι τα βασικά χαρακτηριστικά που επιταχύνουν το ρυθμό ολοκλήρωσης των εντολών στην εκτέλεση που κάνει ένας επεξεργαστής. Μία πολύ απλή τεχνική που θα μπορούσατε να φανταστείτε εύκολα είναι για παράδειγμα ότι εφόσον οι επεξεργαστές είναι σύγχρονα ψηφιακά συστήματα, που σημαίνει ότι η δρομολόγηση των διεργασιών και της κάθε στοιχειώδους δουλίτσας που πρέπει να κάνει ο επεξεργαστής γίνεται με παλμούς ρολογιού. Άρα, αν αυξήσεις τη συχνότητα του ρολογιού, τότε τόσο περισσότερες δουλειές μπορούν να γίνουν στη μονάδα του χρόνου, αφού περισσότεροι παλμοί θα υπάρχουν στη μονάδα του χρόνου. Και φυσικά αυτό γίνεται. Αυτό ήταν η απλούστερη τεχνική που ακολουθούσαν από παλιά οι επεξεργαστές, μόνο που σκοντάφτει στο ότι η τεχνολογία, η εκάστοτε που έχει κατασκευαστεί ο επεξεργαστής, βάζει όρια. Βάζει όρια. Ποιος καθορίζει αυτά τα όρια? Τα ηλεκτρικά χαρακτηριστικά που έχουν τα ολοκληρωμένα κυκλώματα.
Και ο τρόπος σχεδίασης τους βέβαια, κατ' επέκταση, γιατί ουσιαστικά όταν στέλνεις ένα σήμα πάνω από έναν αγωγό, το σήμα αυτό, εσύ το έστειλες, αλλά πρέπει να φτάσει και σωστά στον προορισμό του. Αν για διάφορες πολλαπλές αιτίες ο θόρυβος και οι αλληλεπιδράσεις πάνω σε αυτό το σήμα το καταστρέφουν και δεν μπορεί να φτάσει σωστά, αυτός είναι ο βασικότερος παράγοντας που εμποδίζει την αύξηση της συχνότητας λειτουργίας. Και σας δίνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, έστω μία εντολή από ένα κύκλωμα εδώ, όχι εντολή, ένα σήμα, σε ένα δεύτερο κύκλωμα εδώ, μέσα στον επεξεργαστή, του οποίου ένας αγωγός μεταφέρει το σήμα από τη μία στην άλλη. Φυσικά αυτά τα δύο κυκλώματα έχουν και μία κοινή γείωση. Όμως, οποιοσδήποτε αγωγός υπάρχει σε κάποια απόσταση με έναν άλλο αγωγό, σημαίνει ότι μεταξύ τους σχηματίζεται μία χωρητικότητα. Επίσης, αυτός ο αγωγός δεν είναι μηδενικού μήκους και ένας αγωγός, όσο καλός και να είναι σαν αγωγός, μία στοιχειώδη αντίσταση την εισάγει. Επομένως, και εδώ υπάρχει μία στοιχειώδη αντίσταση. Αυτές οι αντιστάσεις, οι χωρητικότητες, για να μην βάλω στη μέση και το ότι υπάρχει και αυτεπαγωγή. Αυτά τα μεγέθη λοιπόν που δεν τα βάλαμε εμείς σαν εξαρτήματα, αλλά εκ της κατασκευής και του σχεδιασμού του ολοκληρωμένου κυκλώματος υπάρχουν, δημιουργούν παρασιτικές χωρητικότητες, αντιστάσεις και αυτεπαγωγές. Και το λέμε παρασιτικές γιατί δεν είναι ηθελημένα, δεν μπήκαν ηθελημένα εκεί. Και μάλιστα μας κάνουν την εξής ζημιά. Εσύ μπορεί να θες εδώ να στείλεις ένα τετραγωνικό παλμό τέτοιας μορφής, όμως όπως γνωρίζετε από τη φυσική, ένα RC κύκλωμα για να φορτιστεί, χρειάζεται κάποιο χρόνο που είναι ανάλογος με τη σταθερά ταφ, που είναι R επί C. Και αυτό σημαίνει ότι εδώ, φορτιζόμενος ο πυκνοτής, το σήμα δεν πιάνει κατευθείαν τη μέγιστη τιμή του, όπως και κατά την εκφόρτιση, δεν πιάνει κατευθείαν την ελάχιστη. Και το σήμα έχει παραμορφωθεί, όπως βλέπετε. Δεν είναι κάθετη η ανωδική ακμή και κάθετη η καθοδική ακμή. Αλλά βλέπετε μια εκθετική αύξηση και μια εκθετική μείωση ουσιαστικά στο πώς αλλάζει. Και μάλιστα αν είναι αρκετά μεγάλα αυτά εδώ, μπορεί να μην προλάβει καν το σήμα να σηκωθεί. Δηλαδή με το που πάει να σηκωθεί κατευθείαν να πέσει και εκεί που θέλαμε το σήμα να κάνει μια τέτοια τιμή, ούτε καν πλησιάζει εξαιτίας των παρασιτικών χωρητικοτήτων. Να λοιπόν, ότι άμα οι παρασιτικές χωρητικότητες και αντιστάσεις και αυτεπαγωγές είναι σημαντικές, μας καταστρέφουν το σήμα. Άρα υπάρχει όριο, δεν μπορεί να αυξήσεις το ρολόι όσο θες. Η τεχνολογία και ο τρόπος που το σχεδίασες σε περιορίζουν. Δεύτερη μέθοδος για να αυξήσουμε την αποδοτικότητα ενός ψηφιακού συστήματος όπως είναι ο επεξεργαστής είναι του να πούμε, ωραία, δεν μπορώ να του δίνω κλωτσιές να κάνει γρήγορα τα πράγματα, μπορώ όμως να βάλω πολλούς να κάνουν πολλές δουλειές ταυτόχρονα. Το πολλούς το ξέρετε και το αντιμετωπίζετε στην καθημερινότητά σας. Πολύ πρόσφατα, αν σχετικά πρόσφατα πήγατε να αγοράσετε υπολογιστή. Για παράδειγμα, ρωτήσατε, ο επεξεργαστής που έχει απάνω είναι μονοπύρινος, πολυπύρινος, πόσους πυρήνες έχει μέσα? Τι σημαίνει πολυπύρινος επεξεργαστής? Σημαίνει ότι τη δουλειά που έχω να κάνω και τις εργασίες τις μοιράζω σε διαφορετικούς επεξεργαστές που τρέχουν παράλληλα. Και πριν τους πολυπύρινους όμως επεξεργαστές, όταν ήταν μονοπύρινοι, πάλι οι σχεδιαστές έβρισκαν μεθόδους να αυξήσουν εσωτερικά την παραλληλία του πώς μπορούν παράλληλα να γίνονται διάφορα πράγματα. Για παράδειγμα, θα δούμε στην επόμενη ενότητα, μόλις τελειώσουμε με την διοχέτευση, ότι ακόμα και στους επεξεργαστές Pentium Pro που θα πάρουμε σαν ένα πραγματικό σύστημα στην επόμενη ενότητα να μελετήσουμε τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του, είχαν τα λεγόμενα μονοπάτια εκτέλεσης. Δηλαδή, ένας επεξεργαστικός πυρήνας που έφερνε σοριδών εντολές από τη μνήμη, αλλά για να μπορεί να τις εκτελέσει παράλληλα, τις έστελνε στις λεγόμενες διαφορετικές μονάδες εκτέλεσης. Μπορεί ένας επεξεργαστής να είχε 2 integer units και ένα floating point unit, για παράδειγμα. Που σημαίνει ότι αν είχε καμιά δεκαριά εντολές που είχαν να κάνουν με ακεραίους αριθμούς και 2-3 που είχαν με πραγματικούς αριθμούς να κάνουν, μπορούσε να διαλέξει όσες δεν είχαν εξαρτήσεις βέβαια μεταξύ τους και να στείλει 2 από αυτές ταυτόχρονα σε 2 διαφορετικά integer units για να εκτελεστούν και μία floating point unit στο αντίστοιχο τμήμα για να εκτελεστεί.
παράλληλα. Και έπρεπε να ενσωματώσει ο επεξεργαστής έξυπνα κυκλώματα που να μπορούν να ξεχωρίζουν αυτά τα πράγματα. Π.χ. να δουν ότι δεν υπάρχουν εξαρτήσεις και αυτές οι εντολές μπορούν να εκτελεστούν παράλληλα, άρα να τις στείλω για να μπορέσω να κάνω πιο πολύ έργο στη μονάδα του χρόνου. Πριν πάμε σε τέτοιες εξελιγμένες μεθόδους όπως είναι τα πολλαπλά μονοπάτια, ο πιο απλός τρόπος που είχαν σκεφτεί ήδη αρκετά χρόνια πριν ήταν η χρήση της διοχέτευσης, αυτό που σας περιέγραψα αρχικά. Δηλαδή, ένα μονοπάτι εκτέλεσης, αλλά με πολλά στάδια, που σε κάθε στάδιο έχει ξεκινήσει να εκτελεί μια διαφορετική εντολή από αυτές που ήταν στη σειρά για να εκτελεστούν. Αυτή τη μέθοδο θα την συναντήσετε ακόμα και σε πολύ χαμηλού κόστους επεξεργαστές και μικροελεγκτές, όπως είναι για παράδειγμα η Microchip PIC ή η AVR, που κοστίζουν 2-3 ευρώ καθένας, ας πούμε. Και όμως έχουν ενσωματωμένες μέσα τεχνικές διοχέτευσης. Για να πάρουμε λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά και με βάση τις διαφάνειες που έχουμε να μελετήσουμε ακριβώς τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της διοχέτευσης. Τι είναι λοιπόν οι τεχνικές διοχέτευσης? Όπως προείπα ήδη, όπως στη γραμμή συναρμολόγησης ενός προϊόντος σε ένα εργοστάσιο, σε κάθε θέση προστίθεται ένα εξάρτημα, έτσι στο τέλος της γραμμής παραγωγής έχουμε ένα πλήρες προϊόν. Έτσι και εδώ, για να μπορούμε να κάνουμε το ίδιο στους επεξεργαστές, θα πρέπει μία εργασία, για παράδειγμα μία εντολή, για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, να μπορεί να διαιρεθεί σε νη, ας πούμε, υποεργασίες, σε νη tasks, τα οποία θα μπορούν να εκτελεστούν σηριακά, το ένα μετά το άλλο. Στην κεντρική μονάδα επεξεργασίας, λοιπόν, υπάρχουν νη τμήματα, νη κυκλώματα, στην πραγματικότητα, που μπορούν να εκτελέσουν τις διαφορετικές διεργασίες κάθε εντολής. Και ποιες είναι αυτές, για παράδειγμα? Τα βήματα της εντολής. Προσκόμιση εντολής από τη μνήμη, αναγνώριση του αν η εντολή είναι πρόσθεση και όχι αφαίρεση, προσκόμιση των ορισμάτων, πού θα βρω το ένα όρισμα που θα προσθέσω και πού θα βρω το δεύτερο, εκτέλεση αφού φέρω τα ορίσματα, αποθήκευση αποτελέσματος. Αυτά που είπαμε τώρα είναι τα βασικά στάδια για την εκτέλεση μιας εντολής και είναι αυτά στα οποία σπάει η εντολή σε βήματα για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε το pipelining. Αν στη μονάδα του χρόνου, λοιπόν, ολοκληρώνεται η εργασία ενός τμήματος, τότε μία εντολή χρειάζεται προφανώς νη χρόνο για να ολοκληρωθεί η μία. Αλλά αν έχουμε κάπα εντολές και δεν εφαρμόσουμε pipeline, από νη χρόνο που χρειάζεται η κάθε μία, θέλουμε κάπα επί νη, επί τόσες εντολές και δεν έχουμε κερδίσει τίποτα. Πολλαπλασιάζουμε εντολές επί το χρόνο από την καθυστέρηση της κάθε μίας. Εάν όμως έχουμε τεχνική διοχέτευση, τότε χρειάζεται νη χρόνος για να βγει η πρώτη εντολή που θα περάσει από όλα τα στάδια, εφόσον δεν υπάρχει άλλη που να εκτελείται νωρίτερα, αλλά οι επόμενες εντολές θα ολοκληρώνονται σε κάθε έναν κύκλο και επειδή είναι κάπα οι εντολές, τελικά ο νη επί κάπα χρόνος θα γίνει νη συν κάπα πλην 1. Και γιατί το πλην 1 που έχει βγει? Γιατί είπαμε η πρώτη εντολή είναι που πήρε τους νη χρόνους για να βγει. Και οι υπόλοιπες είναι κάπα πλην 1 που τελειώνουν σε μία χρονική περίοδο η κάθε μία. Να πώς βγαίνει λοιπόν ο χρόνος για την περίπτωση που έχουμε τεχνική διοχέτευση. Το throughput τώρα, σε αυτή την περίπτωση, θα το ορίσουμε ως του πόσες φορές πιο γρήγορα ολοκληρώνεται η εκτέλεση εντολής στη διοχέτευση από ότι στην περίπτωση που δεν έχουμε διοχέτευση. Αυτό είναι ο χρόνος χωρίς διοχέτευση, τον νη επί κάπα που είχαμε πριν, διά τον χρόνο που χρειάζεται αν έχουμε διοχέτευση. Νη συν κάπα πλην 1. Και στην επόμενη διαφάνεια έχει μερικά παραδείγματα. Εντάξει, πριν πάμε σε αυτήν, υπάρχει μία που σας δείχνει σχηματικά αυτά που λέμε πριν, που είπαμε πριν. Εδώ είναι νη 4, είναι τα 4 στάδια εκτέλεσης της εντολής και βλέπουμε ότι από πού ξεκινάει αυτό. Εδώ μας δείχνει ο πρώτος δείκτης σε κάθε ένα από τα δέλτα που βλέπετε, το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε. Βλέπετε ότι όλα στην κάτω γραμμή έχουν τον πρώτο δείκτη, σημαίνει πρώτο στάδιο εκτέλεσης εντολής.
Ενώ ο δεύτερος δείκτης μας δείχνει τον αύξον αριθμό της εντολής. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη εντολή κλπ. Τι παρατηρούμε? Ότι μόλις ξεκίνησε το σύστημα, μπήκε η πρώτη εντολή στο πρώτο στάδιο. Πρώτο στάδιο, πρώτη εντολή. Στο δεύτερο ρολόι, η πρώτη εντολή πήγε στο δεύτερο στάδιο και μπήκε το πρώτο στάδιο της δεύτερης εντολής. Στο τρίτο στάδιο, η πρώτη εντολή εκτελείται το τρίτο στάδιο της δεύτερης εντολής στο δεύτερο στάδιο και της τρίτης εντολής στο πρώτο στάδιο. Κάποια στιγμή αργότερα έχουμε πάντα τέταρτο, τρίτο, δεύτερο, πρώτο στάδιο, τέταρτο, τρίτο, δεύτερο, πρώτο στάδιο, αλλά διαφορετικές εντολές βρίσκονται κάθε φορά μέσα στο κάθε στάδιο. Προχωράει η εκτέλεση των εντολών, ουσιαστικά, με αυτό το τρόπο. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε κάπα 6 εντολές και 5 στάδια εκτέλεσης, τότε βλέπετε ότι η επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης είναι, πολλαπλασιάζουμε στον αριθμητή 5x6, 5x30 αν δεν είχαμε 30 περιόδους ρολογιού, αν δεν είχαμε διοχέτευση, και 5 συν 6 πλην 1 αν είχαμε. Διαιρώντας αυτά τα πράγματα βγαίνει 3. Αν έχουμε πολύ μεγάλο αριθμό εντολών, κάπα 1000 ας πούμε, βλέπετε ότι η επιτάχυνση ρυθμού ολοκλήρωσης τίνει στην τιμή 5 που ήταν τα στάδια. Όταν η επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης τίνει να γίνει ίση με το κάπα, με το νι μάλλον, που είναι ο αριθμός των σταδίων, τότε σημαίνει ότι κερδίζουμε πολλά. Το νι είναι το μέγιστο. Γιατί? Απλά μαθηματικά. Αν πάρετε αυτή τη σχέση εδώ και ψάξετε να βρείτε πού τίνει αυτό εδώ, όταν το κάπα τίνει στο άπειρο, δεν φαίνεται με προφανή, πρέπει κάτι να αλλάξεις λίγο. Αν το κοιτάτε έτσι, μπορεί κάποιος να πει άπειρο πάνω, άπειρο και κάτω, άρα δεν μπορώ να βγάλω συμπέρασμα. Δεν το αφήνουμε έτσι. Αυτό που κάνουμε είναι ότι διαιρούμε αριθμητή και παρονομαστή με το κάπα. Και έχουμε, φεύγει το κάπα από πάνω που διαιρέσαμε αυτή τη σχέση με κάπα. Από κάτω έχουμε νι διά κάπα συν 1 κάπα δια κάπα πλην 1 δια κάπα. Τώρα μπορούμε να πούμε που τίνει. Γιατί αυτό εδώ, όταν το κάπα που είναι ο παρονομαστής τίνει στο άπειρο, τι μας κάνει? 0. Αυτό εδώ, όταν το κάπα τίνει στο άπειρο, άρα αυτά φεύγουν και τι μένει? Νι δια 1. Νι. Να λοιπόν, γιατί πράγματι αυτό τίνει στο νι. Που είναι 5 και άρα όσο περισσότερος είναι ο αριθμός των εντολών, το μέγιστο που μπορούμε να βγάλουμε από αυτήν τη σχέση είναι 5. Δεν μπορούμε να πάμε πάνω από το 5. Αν είναι λίγες οι εντολές, παίζει ρόλο το ότι πολύ χρόνο έφαγε η πρώτη εντολή να εκτελεστεί. Γι' αυτό η επιτάχυνση ρυθμού ολοκλήρωσης δεν δείχνει τη μεγάλη διαφορά που κάνει το pipeline. Αν όμως έχεις πολλές εντολές, επειδή ακριβώς το αποτέλεσμα τίνει στο όριό του που είναι το 5, τότε έχεις κάνει την καλύτερη δυνατή δουλειά. Έχεις καταλάβει διαφορά πράγματι στην επιτάχυνση του συστήματός σου. Έχει γίνει 5 φορές πιο γρήγορο το σύστημά σου, να σου το πω απλά. Όμως, τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά στην πράξη. Έγιναν οι εξής υποθέσεις. Ότι τα στάδια της εντολής μπορούν να εκτελεστούν σηριακά. Μερικές φορές θα δείτε ότι αυτό δεν είναι δυνατό. Κυρίως όμως ισχύουν σαν προβληματισμοί τα παρακάτω. Κάθε τμήμα εκτελεί ένα στάδιο μιας εντολής σε ίσους χρόνους ανεξάρτητα της εισόδου και του είδους της εντολής. Όχι. Τα τμήματα δεν χρειάζονται όλα ακριβώς τον ίδιο χρόνο. Άλλο τμήμα, π.χ. η εκτέλεση της εντολής που γίνεται μέσα στον επεξεργαστή είναι γρήγορη. Άλλο τμήμα, όπως η προσκόμιση κάτι ή ορίσματος ή της ίδιας της εντολής από τη μνήμη, επειδή έχει προσπέλαση στη μνήμη, είναι αργή. Δεν ισχύει λοιπόν πάντα. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις όταν το κάθε στάδιο της εντολής έχει διαφορετικό χρόνο που χρειάζεται για να τελειώσει τη δουλειά του? Χρησιμοποιούμε κάποιους καταχωρητές απομόνωσης για να αντισταθμίσουμε ουσιαστικά την διαφορά στο χρόνο που χρειάζεται για να εκτελεστεί το κάθε στάδιο.
Τι κάνουμε? Εξισώνουμε, για να σας το πω με άλλα λόγια, την καθυστέρηση όλων των σταδίων με εκείνη του πιο αργού σταδίου. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα ίσα με το πιο γρήγορο. Πρέπει να συμβιβαστούμε με το πιο αργό στάδιο. Και έτσι, αν ας πούμε ότι μια εντολή ήθελε 3 στάδια, λέω τώρα μια απλή περίπτωση, που δεν θέλουν όλα από 10 νανοσεκόντ για να ολοκληρωθούν, αλλά θέλει το πρώτο 10 νανοσεκόντ, το δεύτερο 5 και το τρίτο 4. Πρέπει στο δεύτερο και στο τρίτο να εισάγω με κάποιο τρόπο καθυστέρηση 5 νανοσεκόντ και 6 αντίστοιχα, ώστε όλα να ισοφαρίσουν το πρώτο που είναι 10 νανοσεκόντ η καθυστέρηση του και είναι το πιο αργό. Από εκεί και πέρα όμως, όταν λύσουμε αυτό το πρόβλημα hardwareικά, δηλαδή βρούμε τον τρόπο να γίνουν ίσες όλες οι καθυστερήσεις των σταδίων με τη χειρότερη καθυστέρηση, τότε τα πράγματα είναι απλά, γιατί στους υπολογισμούς που κάνουμε απλά υπολογίζουμε μία καθυστέρηση για όλα τα στάδια. Αυτή που είναι η χειρότερη που είχαμε στην αρχή και τίποτα άλλο. Θα το δούμε με παραδείγματα αυτό παρακάτω. Έτσι λοιπόν, αν η καθυστέρηση σε κάθε στάδιο είναι D και με τη χρήση buffering έχουμε D συν B, τότε χειροτερεύουν λίγο τα πράγματα για το pipeline. Γιατί το D είναι ο πραγματικός χρόνος που ήθελε το κάθε στάδιο. Ασχέτως αν εδώ πέρα μας το δείχνει ότι είναι ίδιος για όλα, που δεν είναι σωστό αυτή η έκφραση. Θα το δούμε όμως με αριθμητικά δεδομένα λίγο παρακάτω αυτό. Εδώ είναι απλά μία εκτίμηση για να καταλάβετε ότι στην περίπτωση που δεν είχαμε pipeline, παίρναμε τους πραγματικούς χρόνους καθυστέρησης κάθε σταδίου, αυτό δηλώνει το D στον αριθμητή, ενώ στην περίπτωση που έχουμε pipeline, παίρνουμε την καθυστέρηση μετά την πρόσθεση της εξισορρόπησης, της καθυστέρησης εξισορρόπησης, ώστε να ισοφαρίσουν όλα το πιο αργό στάδιο. Έχουμε complex instruction set computers και reduced instruction set computers. Δεν ξέρω αν έχετε συναντήσει σε άλλο μάθημα αυτούς τους ορισμούς, όπως για παράδειγμα στην αρχιτεκτονική υπολογιστών 1. Κάνω μια πολύ σύντομη περιγραφή των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών που έχουν οι CISC και οι RISC επεξεργαστές. Χαρακτηριστικό παράδειγμα CISC επεξεργαστών είναι εκείνη της Intel, οι οποίοι όταν άλλαζε η οικογένεια εμπλουτίζονταν με νέες εντολές που ήταν ικανές να διεκπεραιώσουν πολύ πιο σύνθετες διεργασίες. Για παράδειγμα, σε κάποια μοντέλα είχαν προσθεθεί εντολές που μπορούσαν να κάνουν πράξεις με πολλά ορίσματα, με 2 πίνακες ας πούμε, για παράδειγμα, και να βγάλουν κάποιο αποτέλεσμα. Ή να κάνουν πρόσθεση ή αφαίρεση ή πολλαπλασιασμό, που όμως τα ορίσματα να μην έχουν ήδη μεταφερθεί στη μνήμη νωρίτερα, αλλά να μπορούν να έρχονται μέσα από την ίδια την εντολή. Αυτό όμως, το να εμπλουτίζει συνεχώς ένα σύνολο εντολών με νέες εντολές που έχουν διαφορετική σύνταξη, που έχουν ναι μεν μεγαλύτερες ικανότητες, αλλά ξαφνικά από 100 εντολές που είχε μάθει ένας σχεδιαστής ενός μεταγλωτιστή, για παράδειγμα, πρέπει να πάει και να εξοικειωθεί με 500 εντολές στο νέο σύνολο, αυτό δημιουργεί προβλήματα. Και η assembly, όπως γνωρίζετε, δεν είναι γλώσσα που τη χρησιμοποιεί κανείς στην καθημερινότητά του για απλές εφαρμογές. Assembly ποιοι χρησιμοποιούν? Χρησιμοποιούν οι σχεδιαστές μεταγλωτιστών και όσοι κάνουν συστήματα ενσωματωμένα, που σημαίνει συστήματα ειδικού σκοπού, όπου εκεί για λόγους βελτιστοποίησης ίσως πρέπει να πηγαίνεις και σε χαμηλό επίπεδο να τροποποιείς κάποια πράγματα σε assembly. Αλλιώς για ψηλότερο επίπεδο φυσικά κανένας δεν αγγίζει assembly, αν δεν υπάρχει κάποιος ειδικός λόγος. Αυτοί λοιπόν οι λίγοι και εξειδικευμένοι που ασχολούνται με το να γράφουν κώδικα σε assembly, δεν μπορούν από τη μία μέρα στην άλλη να εξοικειωθούν με 100 καινούργιες εντολές που έχει ένα νέο μοντέλο επεξεργαστή. Για να εξοικειωθεί κάποιος και να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει αποδοτικά το νέο μοντέλο εντολών, το νέο σύνολο εντολών, χρειάζεται κάποιο χρόνο που πολλές φορές οι developers δεν τον έχουν. Άρα λοιπόν, είχαμε το εξής ζήτημα. Οι εταιρείες να προσφέρουν νέους πανίσχυρους επεξεργαστές με πολύ σύνθετες νέες εντολές, που όμως δεν τις χρησιμοποιούσαν τελικά οι developers επειδή είχαν μάθει κάποιες άλλες και έκαναν τη δουλειά τους με αυτές. Σε αντίθεση λοιπόν με τους
CISC επεξεργαστές, υπάρχουν οι RISC επεξεργαστές που είναι η στάνταρ αρχιτεκτονική για microcontrollers και ενσωματωμένα συστήματα. Γιατί εκεί πέρα δεν είναι λίγοι οι σχεδιαστές αυτών των συστημάτων. Είναι πολλοί και πρέπει να μπορούν εύκολα να αξιοποιήσουν όλες τις δυνατότητες που προσφέρει το instruction set του επεξεργαστή. Τι έχουμε στους RISC? RISC σημαίνει Reduced Instruction Set, δηλαδή επεξεργαστές ή υπολογιστές με μειωμένο σύνολο εντολών. Δεν έχουμε τις εκατοντάδες εντολές που μπορεί να μας δίνει ένα CISC επεξεργαστές. Οι RISC επεξεργαστές όλες και όλες μπορεί να έχουν ένα πίνακα με 20-30 εντολές. Δεν έχουν παραπάνω. Όμως, τις εντολές αυτές που τις μαθαίνει εύκολα ο σχεδιαστής, ένα απόγευμα να καθίσει μπορεί να εξοικειωθεί με αυτές, τις συνδυάζουν με κάποιους ομοιόμορφους τρόπους διευθυνσιοδότησης. Δηλαδή, η σύνταξη των εντολών μπορεί να μην είναι μία, να υποστηρίζονται 10-20 τρόποι σύνταξης της εντολής, αλλά οι 10-20 τρόποι σύνταξης ισχύουν για όλες τις 20 εντολές. Και έτσι οι συνδυασμοί σύνταξη με τύπο εντολής σου φτιάχνουν ένα πανίσχυρο σύνολο που μπορεί να το μάθεις πολύ γρήγορα. Αυτός είναι ο στόχος των RISC επεξεργαστών. Έτσι λοιπόν, στους RISC επεξεργαστές που οι εντολές είναι ομοιόμορφες, μπορούμε να πούμε ότι γενικά αποτελούνται από συγκεκριμένα στάδια στην εκτέλεσή τους οι εντολές αυτές. Και εκεί μπορούμε να εφαρμόσουμε πιο εύκολα pipelining. Έτσι λοιπόν, στους RISC υπάρχουν πολύ λιγότερα πρότυπα εντολών από ό,τι στους CISC. Για παράδειγμα, αυτά που αναφέραμε και πριν και θα θεωρήσουμε και στα παρακάτω παραδείγματα ότι ισχύουν, είναι ότι οι εντολές ξεκινάνε με ένα στάδιο προσκόμισης της εντολής. Τα έχω πει αυτά στα εισαγωγικά μαθήματα. Πολύ απλά αυτό που γίνεται είναι η τιμή του μετρητή προγράμματος να βγει πάνω στο address bus, ώστε η μνήμη να καταλάβει ποια διεύθυνση θέλουμε να προσπελάσουμε και να μας στείλει, ας πούμε, τον κωδικό της εντολής. Δεύτερον, αποκωδικοποίηση εντολών. Ωραία, ήρθε ο κωδικός της εντολής και λέει 5α, ας πούμε, στο 16 Το σύστημα πρέπει να μπορεί με κάποιο τρόπο να διακρίνει ότι το 5α αντιστοιχεί στην πράξη πρόσθεση και όχι στην λογική πράξη end ή or ή subtraction ή jump ή κάτι άλλο. Αυτό λοιπόν το στάδιο της αποκωδικοποίησης σημαίνει ότι αφού το σύστημα καταλάβει ποια εντολή θα εκτελεστεί, οδηγεί κατάλληλα σήματα με κατάλληλους χρονισμούς ώστε να γίνει η προσκόμιση της εντολής. Τρίτον, προσπέλαση μνήμης για ανάγνωση ορισμάτων. Η εντολή μπορεί να χρειάζεται ένα από τα ορίσματά της να έρθει από την μνήμη. Ήρθαν τα ορίσματα. Κάποια άλλα ορίσματα μπορεί να βρίσκονται ήδη μέσα στον επεξεργαστή. Για παράδειγμα, να είναι αποθηκευμένα σε καταχωρητές. Η μία εντολή να δουλεύει μόνο με καταχωρητές και όχι με μνήμη. Τότε, σε αυτή την περίπτωση, σε αυτό το στάδιο μπορεί να μην χρησιμοποιείται από τη συγκεκριμένη εντολή. Ήρθαν, εν πάση περιπτώσει, τα ορίσματα όλα σε τοπικούς εσωτερικούς καταχωρητές. Μπορεί να εκτελεστεί η πράξη που λέει η εντολή, η πρόσθεση για παράδειγμα. Και τέλος, πιθανή προσπέλαση μνήμης για αποθήκευση αποτελεσμάτων. Δηλαδή, πάμε ξανά πάλι στη μνήμη, αν μας λέει η εντολή ότι το αποτέλεσμα πρέπει, ας πούμε, να αποθηκευτεί στη διεύθυνση FA000. Ας πούμε. Οπότε εκεί πρέπει να βγει το FA00 στον επεξεργαστή, να βγει το αποτέλεσμα της πράξης, μάλλον να βγει η διεύθυνση στο address bus, να βγει το αποτέλεσμα της πρόσθεσης στο data bus και η μνήμη από εκεί και πέρα να τα πάρει και να τα αποθηκεύσει. Ας μείνουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το ότι μια εντολή έχει 5 στάδια για να εκτελεστεί, αυτά που βλέπετε εδώ. Αν βλέπαμε τα μπλοκ του επεξεργαστή, η μονάδα προσκόμισης, η κρυφή μνήμη εντολών και ο καταχωρητής εντολής αφορούν το πρώτο στάδιο που είναι η προσκόμιση εντολής, η αποκωδικοποίηση εντολών και η φόρτωση των καταχωρητών γενικού σκοπού μπορεί να επηρεάζονται από την αποκωδικοποίηση της εντολής, η εκτέλεση της πράξης μπορεί να είναι η αριθμητική και λογική μονάδα και κάποια πράγματα να γυρίσουν πίσω πάλι με προσπέλαση μνήμης. Εδώ είναι προσπέλαση μνήμης ίσως για να αποθηκεύσουμε τα αποτελέσματα. Εδώ πέρα το βλέπετε αυτό.
Οπότε, εντάξει, δεν είναι ακριβής αυτή η απεικόνηση σε αυτή τη διαφάνεια, με την έννοια ότι μπορεί να υπάρχουν κι άλλα. Για παράδειγμα, δεν υπάρχει το σημείο που γίνεται προσπέλαση μνήμης για να φέρουμε ορίσματα από τη μνήμη πριν εκτελεστεί η εντολή. Περισσότερο θέλω να σταθούμε σε κάποια εκτίμηση με βάση παραδείγματα του πόσο γρήγορα και πόσο αποδοτικά μπορούν να εκτελεστούν κάποια πράγματα. Για να δούμε λοιπόν αυτό το παράδειγμα που έχουμε στην διαφάνεια. Έστω ότι έχουμε τρία πρότυπα εντολών, τρεις τύπους εντολών. Γιατί δεν λέμε τρεις εντολές? Γιατί σε κάθε πρότυπο μπορεί να ταιριάζουν πολλές εντολές, έτσι. Μας ενδιαφέρει το πρότυπο της εντολής με την έννοια του ότι κάθε πρότυπο μπορεί να διαφέρει από άλλο πρότυπο στο ποια τμήματα και ποια στάδια χρησιμοποιεί. Κάποια μπορεί να χρησιμοποιούνται από το πρότυπο Χ1, κάποια όχι στο Χ2. Θεωρούμε λοιπόν τα 5 στάδια που είπαμε πριν: προσκόμιση εντολής, αποκωδικοποίηση εντολής, εκτέλεση πράξης, προσπέλαση μνήμης και αποθήκευση αποτελέσματος. Δεν υπάρχει νωρίτερα προσπέλαση μνήμης για να φέρουμε τα ορίσματα. Αυτά θεωρούμε ότι υπάρχουν ήδη στον επεξεργαστή. Και έστω λοιπόν ότι κάθε ένα από αυτά τα στάδια θέλει το καθένα 10 νανοσεκόντ. Ας υποθέσουμε ότι στο πρότυπο Χ1 οι εντολές δεν κάνουν εκτέλεση πράξης ούτε προσπέλαση μνήμης. Μάλλον, το προσπέλαση μνήμης που είπα, εδώ το έχει, το έχει μετά την εκτέλεση πράξης. Κανονικά το προσπέλαση μνήμης είναι πριν το εκτέλεση πράξης. Θα έπρεπε να είναι αυτή η σειρά. Προσπέλαση μνήμης, εκτέλεση πράξης, αποθήκευση αποτελέσματος. Έτσι. Αυτή είναι η λογική σειρά. Λοιπόν, προσπέλαση μνήμης δεν έχει το store accumulator στη μνήμη. Τι κάνει η store accumulator στη μνήμη, που μπορούμε να τη συναντήσουμε σε πολλούς επεξεργαστές? Παίρνει την τρέχουσα τιμή του accumulator, του συσσωρευτή, και την αποθηκεύει στην συμβολική διεύθυνση που δίνω εδώ. Και εδώ το λέω γενικά mem για να μην δίνω νούμερα. Πρέπει να φέρω την εντολή ολόκληρη, πρέπει να την αποκωδικοποιήσω για να καταλάβω ότι πρόκειται για store, χρειάζεται να την εκτελέσω για να ξεκινήσει η διαδικασία της αποθήκευσης. Δεν χρειάζεται, μάλλον όχι. Εδώ λέει ότι δεν χρειάζεται ούτε αυτό εδώ πέρα. Από τη στιγμή που θα την αποκωδικοποιήσω, δεν είναι κάποια αριθμητική πράξη, ας πούμε, ή κάποια λογική πράξη που πρέπει να γίνει, γι' αυτό και μας βγάζει απ' έξω την εκτέλεση πράξης. Και το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι αποθήκευση αποτελέσματος, να πάρει τον accumulator και να τον πάει στη θέση mem. Δεύτερο πρότυπο. Χ2. Οι εντολές δεν κάνουν αποθήκευση αποτελέσματος. Ας πούμε, add έναν εσωτερικό καταχωρητή όπως ο accumulator με μία διεύθυνση μνήμης. Προσκόμιση εντολής για να φέρω τον κωδικό της εντολής, αποκωδικοποίηση για να καταλάβω ότι πρόκειται για add, εκτέλεση πράξης αφού κάνω πρώτα προσκόμιση μνήμης για να φέρω από τη μνήμη το ένα όρισμα, το δεύτερο βρίσκεται συνήθως στον accumulator. Η εκτέλεση πράξης κάνει την πρόσθεση και το αποτέλεσμα το αποθηκεύει πάλι στον accumulator, αλλά δεν έχω αποθήκευση αποτελέσματος γιατί μένει στον accumulator. Δεν γυρνάει στη μνήμη το αποτέλεσμα. Τέλος, στο Χ3 οι εντολές δεν κάνουν εκτέλεση πράξης, ούτε αποθήκευση αποτελέσματος. Μια τέτοια είναι η αντίθετη της store, είναι η load, που φέρνει από τη μνήμη στον accumulator κάτι. Και αυτή προσκομίζω για να φέρω την εντολή, αποκωδικοποιώ για να καταλάβω ότι πρόκειται για load. Δεν εκτελώ μάλλον, γιατί δεν είναι κάποια αριθμητική πράξη, είναι απλά μεταφορά δεδομένων. Κάνω προσκόμιση μνήμης γιατί πρέπει να πάω στο memory και να φέρω το όρισμα να το αποθηκεύσω στον accumulator, αλλά δεν κάνω αποθήκευση γιατί δεν πρόκειται να ξαναστείλω πίσω τίποτα στη μνήμη με αυτή την εντολή. Εν πάση περιπτώσει, και αν δεν έχετε καταλάβει ακριβώς από αυτά που είπα πώς δουλεύουν ακριβώς οι εντολές αυτές, σταθείτε μόνο στο ότι στο Χ1 από τα 5 στάδια χρειάζομαι τα 3, στο Χ2 τα 4 και στο Χ3 τα 3, αλλά διαφορετικά 3 από ό,τι ήθελε το Χ1. Και μας λέει λοιπόν η εκφώνηση.
η συχνότητα εκτέλεσης των τριών προτύπων είναι 30%, 50% και 20%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι 30% από τις εντολές που εκτελεί ο επεξεργαστής καθώς περνάει ο χρόνος είναι τύπου Χ1, 50% είναι τύπου Χ2 και 20% είναι τύπου Χ3. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε στην επόμενη διαφάνεια είναι να υπολογίσουμε σε πόσες περιόδους χρόνου θα χρειαζόταν για την εκτέλεση αυτών εδώ αν δεν είχαμε, αν δεν είχαμε διοχέτευση και να το συγκρίνουμε με το ποιος χρόνος χρειάζεται αν έχουμε διοχέτευση σε αυτήν εδώ την περίπτωση. Τα πράγματα είναι απλά ή τουλάχιστον είναι απλά αν κάνεις ένα-δύο παραδείγματα. Στην περίπτωση που δεν έχεις διοχέτευση, πόσα στάδια έχεις? 3 για τον τύπο Χ1. Πόσο χρόνο καθυστερεί το κάθε ένα στάδιο? 10 νανοσεκόντ. Αλλά το πολλαπλασιάζεις όλο αυτό με ένα βάρος που είναι το ποσοστό των εντολών που εκτελούνται εκείνα αυτού του τύπου. Και για το Χ1 ήταν το 30%. Από εκεί βγαίνει το 0,3. Συν το ποσοστό χρόνου για την εκτέλεση τύπου Χ2 που ήταν 50%. Οι Χ2 θέλαν 4 στάδια, μόνο ένα στάδιο δεν χρειάζονταν και το κάθε στάδιο θέλει πάλι 10 νανοσεκόντ. Το 10 μπορεί να το βγάλετε και κοινό παράγοντα, γιατί όλα πολλαπλασιάζουν 10 νανοσεκόντ που θέλει το κάθε στάδιο. Η τρίτη, 20% χρόνος εμφάνισης, επί 3 στάδια, επί 10 νανοσεκόντ το κάθε στάδιο, άρα κατά μέσο όρο, το μέσο όρο μας βγάζει η λήψη του ποσοστού εκτέλεσης. Ο μέσος όρος λοιπόν για να ολοκληρωθεί μία εντολή, στην περίπτωση που δεν έχουμε διοχέτευση, είναι 35 νανοσεκόντ που βγαίνει αν κάνετε τις πράξεις. Για να πάμε τώρα να δούμε, εάν είχαμε pipelining, τι θα άλλαζε σε αυτή την περίπτωση. Σε περίπτωση λοιπόν που έχουμε επεξεργαστεί με διοχέτευση, αν για παράδειγμα βάλουμε 10.000 εντολές, γιατί αυτό το πόσες εντολές θα εκτελεστούν, ναι μεν δεν το χρειαζόμασταν εδώ πέρα, μπορούσαμε με τα ποσοστά να βγάλουμε έναν μέσο όρο που ήταν το 35 νανοσεκόντ, αλλά εδώ ο μέσος όρος διαφέρει αν πάρεις 10.000 εντολές και διαφέρει αν πάρεις 1.000 εντολές ή 5 εντολές μόνο. Και θα το δούμε αυτό αμέσως μετά στην παραλλαγή που θα κάνω σε αυτό εδώ. Εάν λοιπόν θέλαμε 10.000 εντολές, τότε για την πρώτη εντολή θέλω 5 στάδια να εκτελεστούν. Και τα 5 στάδια, γιατί η πρώτη εντολή δεν έχει μπροστά της καμία άλλη, είναι εκείνη που θα διατρέξει όλα τα στάδια. Στη συνέχεια όμως θα ακολουθήσουν 10.000 πλην μία εντολές, που κάθε μία θα ολοκληρώνεται σε έναν κύκλο, σε ένα στάδιο. Το κάθε στάδιο είπαμε ότι θέλει 10 νανοσεκόντ. Όμως, για να βρούμε μέσο όρο, τις 10.000 εντολές που χρησιμοποιήσαμε για να κάνουμε αυτόν τον υπολογισμό του αριθμητή, πρέπει να τις βάλουμε και στον παρανομαστή για να βρούμε για μία εντολή πόσο είναι η αναγωγή του χρόνου αυτού. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι ο χρόνος τείνει να γίνει εκείνος του ενός σταδίου. Αυτό είναι το καλό. Αν η κάθε εντολή για να ολοκληρωθεί ολοκληρώνεται στο χρόνο που χρειάζεται το ένα στάδιο, είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε στο pipeline, στα 10 νανοσεκόντ. Άρα λοιπόν αυτό το έχουμε πετύχει και θέλουμε να δούμε την επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης. Ο μέσος όρος για μία εντολή χωρίς pipeline δια το μέσο όρο για 10, 3,498 το αποτέλεσμα. Για να σας δώσω να καταλάβετε, νομίζω ότι έχει και άλλο παράδειγμα από δίπλα. Ορίστε, ναι, μάλλον όχι. Έχει κάτι άλλο το οποίο ίσως αξίζει τον κόπο να το συνεχίσουμε από εδώ την επόμενη φορά. Ή δεν ξέρω, ίσως. Μάλλον όχι, θα το κάνουμε σήμερα και αυτό και θα κάνω παραλλαγές αν μείνει χρόνος πάνω εκεί. Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, ούτε 5 λεπτά δεν είναι. Λοιπόν, ποια παραλλαγή μας λέει αυτή εδώ η διαφάνεια? Αυτή η διαφάνεια μας λέει ότι, όπως είπαμε και πριν, τα στάδια από τα οποία αποτελείται η εκτέλεση μιας εντολής μπορεί να μην είναι ίσου χρόνου. Δηλαδή να μην είναι όλα των 10 νανοσεκόντ όπως θεωρήσαμε νωρίτερα. Και έρχεται και λέει,
Έστω ότι αυτά τα 3 στάδια έχουν από 10 νανοσεκόντ. Και τα υπόλοιπα έχουν μόνο 2 νανοσεκόντ. Γιατί τα υπόλοιπα δεν κάνουν προσπέλαση σε μνήμη. Η προσκόμιση εντολής, η προσπέλαση μνήμης και η αποθήκευση αποτελέσματος έχουν παρεδώσει με τη μνήμη. Εδώ πάμε στη μνήμη για να φέρουμε την εντολή, εδώ για να φέρουμε το όρισμα της εντολής και εδώ για να αποθηκεύσουμε το αποτέλεσμα στη μνήμη. Αυτές θέλουν πολύ χρόνο, 10 νανοσεκόντ. Οι άλλες που γίνονται εσωτερικά στον επεξεργαστή θέλουν 2 νανοσεκόντ μόνο. Στην περίπτωση που δεν έχουμε επεξεργαστή, τι κάνουμε τώρα, παιδιά? Προσέξτε, εδώ θέλει λίγη προσοχή και αυτά τα σημεία μπαίνουν και στις εξετάσεις, έτσι. Αν θέλετε κάτι, μπορούμε να το κάνουμε και την επόμενη εβδομάδα, αν θέλετε να ρωτήσετε ή να διευκρινίσω κάποια πράγματα. Τι λέμε? Ενώ πριν λέγαμε το ποσοστό εκτέλεσης των εντολών επί το πλήθος των σταδίων επί 10 νανοσεκόντ, εδώ δεν λέμε πλήθος σταδίων, για δείτε το, δεν λέμε 3 στάδια επί 10 νανοσεκόντ, αλλά αναλύουμε το 3 επί 10 από 10 συν 10 συν 10 που είναι σε 10 συν 2 συν 10 που είναι η πραγματική καθυστέρηση του κάθε σταδίου, που δεν είναι ίδια για όλα τα στάδια. Λες λοιπόν 10 για το ένα στάδιο, 2 για το δεύτερο, 10 για το τρίτο, στην περίπτωση του Χ1, γιατί έτσι μου όρισε το Χ1, επί 30% η συχνότητα εμφάνισής του, συν 50% επί το Χ2 που είχε 4 στάδια εκτέλεσης, 10 νανοσεκόντ το πρώτο, 2 νανοσεκόντ το δεύτερο, 3 το δεύτερο, 2 το τρίτο μάλλον και 10 το τελευταίο, και έχεις και το 20% εμφάνισης στο Χ3 που έχει 3 στάδια. Εδώ λοιπόν τι βλέπουμε? Ότι σε αυτή την περίπτωση η περίπτωση του να μην έχεις pipeline, από 35 που είχαμε βρει πριν, κατά μέσο όρο χρόνος εκτέλεσης εντολής, πέφτει στο 23. Προσέξτε όμως, το TAV2 δεν αλλάζει. Ό,τι κάναμε πριν για την περίπτωση που έχουμε διοχέτευση, δεν το αλλάζουμε. Γιατί δεν το αλλάζουμε? Γιατί όταν έχουμε διοχέτευση, σας είπα ότι παίρνεις τα γρήγορα στάδια και τους προσθέτεις καθυστέρηση, να γίνουν και αυτά αργά. Πρέπει να εξισωθεί ο χρόνος τους με το πιο αργό στάδιο. Άρα, για τον υπολογισμό, κρατάς αυτό εδώ που είπες ότι 10 νανοσεκόντ είναι όλα τα στάδια και τα γρήγορα εγώ τα έκανα αργά, να ισοφαρίσουν τα αργά. Τώρα, το 10,04 που είναι 0,04 που είναι το καλύτερο, μένει το ίδιο μεν, αλλά αν πας να υπολογίσεις την επιτάχυνση ρυθμού ολοκλήρωσης, έγινε 2,29 από 3,5 περίπου που ήταν πριν. Το 3,5 φορές καλύτερο έγινε 2,2 φορές καλύτερο. Άρα χάσαμε. Δεν έχουμε τόσο καλή επιτάχυνση, τόσο καλό throughput, να σας το πω, για να μην χρησιμοποιώ συνεχώς αυτή την ορολογία επιτάχυνση ρυθμού ολοκλήρωσης. Αυτή την ορολογία την έχω βρει από το βιβλίο του κυρίου Νικολού, εκεί πέρα, που είναι στα προτινόμενα βιβλία. Από εκεί πέρα θα βρείτε αυτούς τους συμβολισμούς. Μία μόνο παραλλαγή στο τι θα γινόταν αν δεν είχα 10.000 εντολές, αλλά είχα 10 εντολές μόνο. Και ήθελα να βρω το μέσο όρο που βγάζει το TAF2. Στην περίπτωση αυτή θα είχαμε 5 πλην 1, 4, συν 10, 4 και 10 δηλαδή 14, επί 10 νανοσεκόντ, 140 νανοσεκόντ, θυμηθείτε το στον αριθμητή, διά 10. 140 δια 10 μου κάνει πόσα? 14 νανοσεκόντ κατά μέσο όρο. Άρα, ο μέσος όρος εκτέλεσης τώρα κάθε εντολής από το 10 ανέβηκε στο 14. Άρα, και εδώ στην επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης θα είχαμε μεγαλύτερο παρονομαστή, άρα μικρότερο, και άρα θα είχαμε χειρότερο αποτέλεσμα. Άρα, παίζει ρόλο, για να κλείσω, ότι πόσες εντολές θα λάβεις υπόψη ότι εκτελέστηκαν στην περίπτωση της διοχέτευσης για να βρεις κατά μέσο όρο πόσο πέτυχες καλύτερους χρόνους για να ολοκληρωθεί μία εντολή. Λοιπόν, στο σημείο αυτό ολοκληρώσαμε.